Καλησπέρα, το όνομά μου είναι Ρίκος, είμαι 37 ετών, γεννήθηκα και μεγάλωσα και σπούδασα στην Αθήνα που είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας. Έχω μια οικογένεια με 2 παιδιά και αυτή τη στιγμή εργάζομαι σαν υπεύθυνος αποθήκης σε μια εταιρεία που πουλάει εκτυπωτές και αναλώσιμα. Να σας πω 2 πράγματα για την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή η χώρα μου περνάει πολύ δύσκολα οικονομικά, ο περισσότερος κόσμος δυσκολεύεται να τα βγάλει πέρα κάθε μήνα. Ενδεικτικά θα σας πω ότι ο βασικός μισθός στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι στα 700 ευρώ και για να μπορέσετε να συγκρίνετε την ακρίβεια, ένα σπίτι με 2 υπνοδωμάτια ενοικιάζεται περίπου στα 600 με 700 ευρώ, δηλαδή όσο ο βασικός μισθός. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος που ειδικά αν έχει οικογένεια και θέλει να ζει στην Ελλάδα θα πρέπει να δουλεύουν και οι 2 γονείς, έτσι ώστε να μπορούν να τα βγάλουν πέρα, να πληρώνουν τα τρόφιμα, να πληρώνουν τις βενζίνες, το ηλεκτρικό ρεύμα και όλα τα αναγκαία έξοδα που έχει μια οικογένεια κάθε μήνα. Αν κάποιος σκέφτεται και θέλει να έρθει να μείνει στην Ελλάδα, θα πρέπει να έχει εξασφαλίσει μια καλή δουλειά ή έναν χώρο που θα μένει χωρίς να πληρώνει πολλά χρήματα και σίγουρα να έχει κάποια χρήματα μαζί του στην αρχή για να μπορέσει να τα ανταπεξέλθει τον πρώτο καιρό, τους πρώτους μήνες. Είναι μια ακριβή χώρα, είναι μια από τις ακριβότερες χώρες στην Ευρώπη, συγκριτικά πάντα και με το βασικό μισθό και με τα χρήματα που παίρνουμε από τις δουλειές που κάνουμε εδώ πέρα. Παρ' όλα αυτά η Ελλάδα παραμένει και είναι μία από τις πιο όμορφες χώρες της Ευρώπης. Αν κάποιος δεν την έχει επισκεφτεί ποτέ του, θα συνιστούσα τουλάχιστον μία φορά στη ζωή του να επισκεφτεί την Ελλάδα για διακοπές, είτε είναι καλοκαίρι είτε είναι χειμώνα. Έχουμε πάρα πολύ όμορφα μέρη, πάρα πολλά νησιά, πάρα πολλά βουνά. Θα χαρείτε εδώ πέρα είτε αν θέλετε να κάνετε μπάνια, είτε αν θέλετε να εξερευνήσετε τη φύση, είτε αν θέλετε να δείτε ωραία τοπία, είτε αν θέλετε να ανακαλύψετε την ιστορία της Ελλάδας που είναι πάρα πολύ πλούσια. Επίσης θα σας αρέσει πάρα πολύ η κουζίνα εδώ πέρα, η μεσογειακή κουζίνα. Είμαστε φημισμένοι για κάποια φαγητά όπως είναι το τζατζίκι, ο μουσακάς, η χωριάτικη σαλάτα ή ο γύρος, πίτα με γύρο, τυλιχτό σουβλάκι. Γενικότερα ό,τι και να δοκιμάσετε από την Ελλάδα σε γεύσεις θα σας αρέσει πάρα πολύ και όποιο μέρος και να επισκεφτείτε, όποιο νησί και να πάτε, όποιο βουνό και να ανεβείτε, σας εγγυώμαι ότι θα περάσετε πάρα πολύ ωραία, θα δείτε μαγευτικά τοπία, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Συνιστώ λοιπόν την Ελλάδα σαν μέρος για διακοπές περισσότερο και όχι τόσο σαν ένα μέρος που κάποιος θα έρθει εδώ πέρα για να μείνει και να κάνει καριέρα. Αυτά.